Το ΠΑΚΟΕ, μετά από καταγγελίες δεκάδων πολιτών από την Μαγνησία και ιδιαίτερα από την περιοχή του Βόλου, από το Δήμο του Βόλου, αποφάσισε την Τρίτη να πάει ένα οδηπορικό στο Βόλο και στις περιοχές της θαλάσσιες και τους ποταμούς που υπάρχουν εκεί και βγήκαν τα ψόφια ψάρια, να πραγματοποιήσει έρευνα για την ποιότητα των νερών κολύμβησης αφενός και αφετέρου για την ποιότητα του νερού του πόσιμου και του ατμοσφαιρικού αέρα. Τα αποτελέσματα των μετρήσεων θα ανακοινωθούν την Τρίτη το πρωί με αντίστοιχο δελτίο τύπου που θα εκδοθεί από το ΠΑΚΟΕ. Όμως από τις ενδείξεις τις πρώτες διαπιστώνουμε ότι το πρόβλημα είναι τεράστιο και δεν θα απαλλαγεί το λιμάνι, οι περιοχές κολύμβησης στο Βόλο, γύρω από το λιμάνι και γύρω από το κέντρο του Βόλου, για αρκετό καιρό. Είναι τραγικό να συζητάμε για την περιοχή της Μαγνησίας που εδώ και 2 χρόνια περίπου βομβαρδίζεται από διάφορες επιπτώσεις στο περιβάλλον της αδιαφορίας και των λαθών που έχουν γίνει στο παρελθόν. Συζητάμε για τον Ντάνιελ που πιστεύω να θυμόσαστε όλοι, το 23 του Σεπτέμβρη έγινε η τραγική καταστροφή με αποτέλεσμα πολλές περιοχές στο Βόλο να καταστραφούν περιβαλλοντικά και χωροταξικά. Όμως πιστεύουμε ότι εάν πάρθουν τα κατάλληλα τώρα μέτρα και στη Μαγνησία και στη Θεσσαλία, θα δούμε ότι μπορεί να ανταποκριθεί το περιβάλλον και να επανέλθει στην προτέρα του κατάσταση. Όμως είναι τραγικό να συζητάμε και να βλέπουμε ποτάμια και λίμνες και θάλασσες να είναι σε αυτή την κατάσταση που παρατηρούμε τώρα στο οδηπορικό που κάναμε με πλάνα απλά, ενώ τη Δευτέρα το πρωί θα βγει το δελτίο τύπου των μετρήσεων και αναλύσεων χημικών και μικροβιολογικών του ΠΑΚΟΕ και ατμοσφαιρικής ρύπανσης σε ποτάμια, σε θάλασσες και στον αέρα, ούτως ώστε να δούμε πού ακριβώς βρισκόμαστε. Η κατάσταση είναι τραγική και όμως οι έχοντες και οι κατέχοντες, οι άρχοντες και οι εξουσιαστές, ο ένας ρίχνει τον μπαλάκι στον άλλον, ο ένας μηνύει τον άλλον και δεν κοιτούν, δεν ψάχνουν να βρουν ποιο είναι το πρόβλημα και να μπορέσουν να το λύσουν. Το θέμα με τα ψόφια ψάρια ήταν φυσικό να γίνει, γιατί απλούστατα η λίμνη Κάρλα που είχε χάσει αρκετό νερό είχε επιβαρυνθεί με διάφορα φορτία βαρέων μετάλλων και άλλων υλικών και άλλων χημικών ενώσεων, με αποτέλεσμα τα ψάρια πριν βγουν στο παγασιτικό από την Κάρλα να έχουν ήδη τοξινωθεί και να έχουν υποστεί μεγάλες βλάβες και να έχουν πεθάνει. Το ότι πήγαν από το γλυκό νερό στο αλμυρό είναι μια εκδοχή η οποία θα συζητιόταν εάν η Κάρλα ήταν μια λίμνη καθαρή, μια λίμνη που είχε ένα φορτίο BOD και COD φυσιολογικό, ενώ αυτό είναι τώρα 10 και 20 φορές πάνω από το όριο, οπότε δεν μπορούμε να συζητάμε για τίποτε άλλο. Οι μετρήσεις του ΠΑΚΟΕ θα δείξουν και θα αποδείξουν ότι το πρόβλημα είναι μεγάλο και στη λίμνη την Κάρλα που πήραμε δείγματα, αλλά και στον παγασιτικό και σε πολλά σημεία του παγασιτικού από εδώ και από εκεί στο λιμάνι του Βόλου και όλα αυτά. Μετά το δελτίο τύπου που θα βγει την Τρίτη το πρωί, τότε θα ξανακάνουμε ένα αντίστοιχο βίντεο για να σας πούμε τα αποτελέσματα που βγήκαν από την έρευνα του ΠΑΚΟΕ.